10 του γάμα κεφαλαίου, Ιερεμίας κάπα γάμα 10. Λοιπόν, διότι εξαιτίας του όρου περίπτει εξηράμισαν εκοσυχέ της ερήμου και λιγώς αυτά έγινε πονηρά και γίνεται από άδικες. Διότι το προφήτης το ιερεύσιο είναι. Ναι, εδώ είπαμε έδικα να σας επίες αυτόν εξηγήσεις. Για τούτο, λιγώς αυτόν δεν είναι σε αυτούς ως ολίσθημα ενός χώρου. Δεν πιστοσυστεί και πέσει ένα αυτή. Διότι σε ένα ένα αυτούς, έντο είναι αυτό και πιστεύεις αυτόν, λέει εκεί. Είδον μεν από εκείνους εν τις προφήτες της Σαμαρίας. Προετοίμασαν και βάλουν και εκπλάνουν τον λαό του Ισραήλ. Αλλά εν τις προφήτες της Ιερουσαλήμ είπαν πριν, δικαίωση και περπατούσε εν Ισραήλ και ενισχύει στην αστεία του κακούλων, ώστε που είσαι εν Ισραήλ από τις κακίες αυτούς. Αντεζούχινε εμέ ως όρονα και οι καρδιατής του κόμμα. Δηλαδή το πρώτο Κύριος των δυνάμων και των τοριών. Ιδού εγώ θέλω ψωμίσει αυτούς αυσίδιον και θέλω πονήσει αυτούς είδων χωρίς. Λέει των προφητών της Ιερουσαλήμ στον ομολυσμό της άπατα των κόμμα. Μάλιστα. Διότι η γη είναι πλήρης μοιχών, διότι εξαιτίας του όρκου πενθεί η γη. Εξηράτησαν βοσκές της ερήμου και η οδός αυτών έγινε πονηρά και η δύναμη αυτών άδικος. Ώστε λοιπόν η γη είναι πλήρης μοιχών, διότι εξαιτίας του όρκου πενθεί η γη. Πενθεί. Διότι είναι αμαρτία. Εξηράτησαν βοσκές της ερήμου λόγω της αμαρτίας. Η οδός αυτών έγινε πονηρά. Στην αμαρτία πέσανε. Και η δύναμη αυτών άδικος. Επεξηγεί. Διότι ο προφήτης και ο ιερεύς εμολύνθησαν. Ναι, εν το οίκο μου έβρικα τα ασεβίες αυτών, λέγει Κύριος. Και το ιωδός αυτών θελείστε εις αυτούς ως ολίσθημα εν το σκότι. Όταν ένας άνθρωπος περπατάει στον κατήφορο, θα ολιστήσει και θα γλιστρήσει και θα ξεπέσει. Διότι θέλει φέρει κακόν επ' αυτούς εν το ενιαυτό της επισκέψεως αυτών. Όταν λοιπόν τους επισκεφτεί, θα έχει τώρα με τους προφήτες και με τους ιερείς. Όταν τους επισκεφτεί, τότε θα φέρει κακό επάνω τους. Είδον μεν αφροσύνη στους προφήτες της Σαμαρίας στο Ισραήλ. Προετήτευσαν δια του Βαάλ, πλανούσαν το λαό μου τον Ισραήλ, αλλά στους προφήτες της Ιερουσαλήμ στους Ιουδαίους είδα φρίκη. Μοιχεύουσι, περπατούσι εμψεύδι, ενισχύους τα χείρα των κακούργων, ώστε ουδής επιστρέφει από τις κακίες αυτό. Ξέρετε τι είναι να είναι κανείς προφήτης, μεγάλο πράγμα. Γιατί πάει ο κακούργος, ας πούμε, πως το λέει εδώ, και τι λέει για μένα ο Κύριος? Όταν λοιπόν ο προφήτης είναι διεφθαρμένος ή δέχεται δώρα, ούτε λέει Κύριος μη φοβάσαι, ο Κύριος είναι μετά σου. Α, ο Θεός είναι μαζί μου, ενώ είναι κακούργος, ενώ είναι ψεύτης, ενώ είναι τόσα πράγματα. Και ενώ ο προφήτης είναι εντεταλμένος να τον ελέγξει, αλλά επειδή και αυτός έχει συμφέροντα από αυτόν, δεν τον ελέγχει. Και τι κάνει, λέει? Περπατούσε εν ψεύδια ενισχύουν στα χείρα των κακούργων, ώστε ουδής επιστρέφει από τις κακίες αυτού. Βλέπετε, δεν επιστρέφει ο άλλος. Όταν του λες καλά πας, εντάξει είσαι, προχώρα, ο Θεός είναι μαζί σου, το λέει ο Κύριος, ας σου λέει ο Θεός εντάξει, δέχεται το ότι σκοτώνω, το ότι κλέβω, το ότι αρπάζω, το ότι βρίζω, το εντάξει, το συγκαταλέγει, είναι μαζί μου ο Θεός. Και ο άνθρωπος έχει ένα εγωισμό, ότι ο Θεός είναι μαζί μου εμένα. Πολλοί τον εγωισμό αυτό τον έχουν υπερτροφικό και βλέπετε ανθρώπους οι οποίοι είναι μεθύστατοι, εγώ έχω το Θεό μαζί μου, εμένα με προστατεύει ο Θεός, και ενώ είναι ένας απατεώνας. Εγώ έχω μαζί μου μια Αγία Παρασκευή, λέει, άμα είναι έξω από τώρα. Αλλά και μέσα στο Χριστό άνθρωποι νομίζουν ότι ο Θεός είναι μαζί τους, και μάλιστα σε μεγάλο βαθμό. Πράγματι είναι μαζί μας ο Θεός, αλλά πρέπει να ξέρουμε ότι όταν αμαρτάνουμε δεν συγκατανεύει ο Θεός, δεν σε φωνεί, αυτό το ξέρουμε, έτσι δεν είναι? Δεν μας παρηγορεί λοιπόν κανένας και καμία. Και πήγε κάποιος, λέει, να βρει παρηγοριά σε κάποια προφήτησα, και είχε πάει γιατί ήταν στην αμαρτία και δεν ήξερε πώς να ξεκολλήσει,
Και εκείνη άρχισε και της έλεγε ότι μη φοβάσαι, ο Θεός είναι μαζί σου, σε αγαπάει, θαυμάζει την πίστη σου κτλ. Και εκείνη σηκώθηκε λυπημένη. Γιατί τι πήγε να με ελέγξει ο Θεός, να μου μιλήσει ο Θεός, να μετανοήσω. Και αντί να ακούσει για να μετανοήσει, άκουσε χάδια, τα οποία όμως και η ίδια δεν τα δεχόταν, γιατί σου λέει, αφού εγώ είμαι αποστατημένη, πεσμένη, πώς είναι δυνατόν τώρα να μου λέει ο Θεός ότι βαδίζω καλά? Είναι σαν να μου λέει καλά κάνεις, αφού ξέρω δεν κάνω καλά. Η προφητεία αυτή δεν ήταν σωστή, δεν είναι? Αλλά καμιά φορά ο προφήτης μιλάει από τον εαυτό του. Και πότε? Όταν είναι επηρεασμένος, όταν έχει συμφέροντα, όταν δεν θέλει να κακοκαρδίσει κανένα. Και είναι και μερικοί οι οποίοι δεν διστάζουν να λένε μου είπε ο Θεός. Έχω συναντήσει πάρα πολλούς τέτοιους ανθρώπους, ακόμη ανθρώπους που δεν δέχονται το βάπτισμα του Αγίου Πνεύματος, και άλλους οι οποίοι δέχονται το βάπτισμα του Αγίου Πνεύματος και δεν το έχουν λάβει, ενώ βάζα μου είπε ο Θεός. Θανάση, λέω τι Κύριε? Θανάση, πρόσεχε, διότι είδες αυτό το πράγμα. Εσύ θα στάσου ρε Θανάση? Πώς, άψες φωνή? Όχι, μου είπε ο Θεός. Πώς σου είπε? Πώς σου το είπε? Υπάρχουν τρόποι που μιλάει ο Θεός, έτσι δεν είναι? Πού να λες μου είπε Θανάση? Εσύ το είπες στον εαυτό σου, εσύ απάντησες στον εαυτό σου, απλώς έκανες μια σκέψη. Έτσι δεν είναι? Μιλάει ο Θεός, αλλά έχει τρόπο που μιλάει ο Θεός. Δεν μιλάει όπως νομίζει ο καθένας. Μια φορά ήρθε ένας με σοβαρότητα και επέμενε κιόλας. Εκεί που καθόμουν, βλέπω αυτό το περιστατικό και μου λέει ο Θεός, παιδί μου, τάδε είδες? Λέω για στάσου μια στιγμή, έχεις βαπτιστεί με πνεύμα ή δεν έχεις βαπτιστεί? Δεν ξέρω. Λέω, πώς σου μίλησε ο Θεός? Μου μίλησε εκείνη την ώρα. Μα δεν σου μίλησε ο Θεός, εσύ το σκέφτεσαι? Μα δεν ήταν δικές μου σκέψεις αυτές, διότι εγώ δεν είχα υπόψη μου. Πώς δεν έχεις υπόψη? Είδες τις δύο αυτές γυναίκες και σου ήρθαν οι σκέψεις. Δικές σου σκέψεις είναι. Ο Θεός μου δεν σου είπε ο Θεός. Πώς σου είπε ο Θεός? Θα το προσέξουμε αυτό το πράγμα. Ενώ τον έλεγξε έτσι, μετά μου ξαναλέει, μια μέρα μου λέει ο Θεός. Μα δεν μπορεί να σου λέει ο Θεός, αφού δεν βαπτιστείς με πνεύμα Άγιο. Πώς σου είπε ο Θεός? Θα μου πείτε δεν είναι? Όχι, έχει τρόπο. Ο τρόπος δεν είναι άλλος από αυτό που λέει το Ευαγγέλιο. Μπορεί ο Θεός να σου μιλήσει με προφητεία, με διερμηνία, με όραμα, με ενύπνιο, να σου δώσει μια μαρτυρία μέσα σου, να σου μιλήσει το πνεύμα με φωνή. Μπορεί, αλλά έχει τρόπο. Όχι ότι σκεπτόμαστε μου είπε ότι αυτό δεν βαπτίστηκες με πνεύμα Άγιο. Τι σου είπε? Ποιος σου είπε? Ή άγγελος Κυρίου θα σου μιλήσει ή το πνεύμα θα σου μιλήσει? Ένα από τα δύο. Αλλά το έχουν μερικοί αυτό το πράγμα έτσι επιπόλαια. Μου είπε ο Θεός, Νικόλα, τι Κύριε? Και στάσου ρε παιδί, πώς το λες αυτό? Για να το πεις αυτό το πράγμα πρέπει να έχεις λόγους, έτσι δεν είναι? Και δεν τρόμαξες που σου φώναξε ο Θεός εκείνη την ώρα? Δεν αισθάνεσαι τίποτα? Δεν έπεσες να γονατίσεις? Δηλαδή κάτι να έχει? Τι δεν μπορεί? Έτσι μου είπε Νικόλα, ορίστε Κύριε. Αυτό μόνος του μιλάει, παραμιλάει και νομίζει ότι του μιλάει ο Θεός. Ενώ ο Θεός μιλάει πράγμα. Αλλά πώς δεν μπορείς όλη την ώρα περπατάς μου είπε, τι πάει να πει σου είπε? Εσύ σκέφτηκες ορισμένα πράγματα, σκέφτεσαι και λες αυτό το πράγμα δεν πρέπει να είναι έτσι, πρέπει να είναι έτσι, ο Θεός δεν το θέλει αυτό. Πράγματι κάνουμε σκέψεις ωραίες και είναι ωραίες του Θεού πράγματι, γιατί ο άνθρωπος που έχει νου Χριστού σκέφτεται ωραία πράγματα του Θεού. Όχι όμως σου είπε ο Θεός. Όταν ο Θεός από τον ουρανό αποφασίζει να σου μιλήσει, για του Πνεύματος του Αγίου θα σου μιλήσει. Ή θα σου μιλήσει με άλλο πρόσωπο ή στον εαυτόν σου θα μιλήσει το πνεύμα και είπε εις αυτόν το πνεύμα. Όταν λέει είπε εις αυτόν το πνεύμα στο Φίλιππο, έχει κάτι συγκεκριμένο, προσκολείται τη στην άμαξα του λέει. Πώς του νομίζετε το σκέφτηκε? Είπε εις αυτόν το πνεύμα, του μίλησε με φωνή μέσα στην καρδιά του, προσκολείται τη στην άμαξα και εκείνος πήγε προσκολείται. Αυτό λοιπόν πρέπει να το προσέξουμε. Και η δε προφήτεια πρέπει να είναι τελείως ανεπηρέαστη. Μπορεί ένας προφήτης να είναι επηρεασμένος από συμφέροντα,
από πρόσωπα, από φιλίες, από τέτοια πράγματα και να προφητεύει. Τότε και πολλοί είναι επηρεασμένοι από ψυχολογικές διαταραχές δικές τους. Θυμάμαι μια φορά που προσπαθούσαμε μια ομάδα εκεί στον Πειραιά να την προσεγγίσουμε και πήγαινα, έβλεπα πόση εχθροπάθεια είχαν στον καθένα που έμπαινε μέσα. Αυτό τι σημαίνει? Έχει φοβία αυτός ο άνθρωπος, Όταν έμπαινε κανείς δεν άκουσα κανένα τίποτα να πει καλό. Λίγο στα πρόβατα, λίγο στα πρόβατα. Ο άνθρωπος δεν ακούσει, να σε μην το λόγο του Θεού. Αυτός φώναζε λίγο στα πρόβατα, λίγο στα πρόβατα. Δύο-τρεις που μπήκανε μέσα δεν είδα εγώ να πει ότι άνθρωπος του Θεού μπήκε. Αλλά λίγο στα πρόβατα, τον κοιτάγαμε όλοι άγρια. Ήρθες, ας τον άνθρωπο να ακούσει. Αμέσως λίγα αυτό τι φανέρωνε? Φανέρωνε τη διαταραχή την ψυχική. Διότι ο άνθρωπος που έχει καχυποψία είναι διαταραγμένος ψυχικός. Όταν είσαι καχύποπτος, γιατί με πλησιάζει, τι θέλει αυτός, γιατί ήρθε μέσα, άρα υπάρχει καχυποψία, υπάρχει φοβία. Ας ήρθε. Σου κάνει τίποτα? Σου μίλησε τίποτα? Σου είπε τίποτα? Ενήργησε τίποτα κακό? Λίγο στα πρόβατα, λίγο στα πρόβατα. Όποιος έμπαινε μέσα, λίγο στα πρόβατα. Τον βγάνανε με τις κλωτές έξω δηλαδή. Προσοχή. Ο προφήτης πρέπει να είναι τελείως ατυπηρέαστος. Αυτοί εδώ στη Σαμάρια ήταν επηρεασμένοι από το Βάαλ. Οι άλλοι στην Ιερουσαλήμ ήταν επηρεασμένοι από την αμαρτία και από τα συμφέροντα. Και τι κάνανε? Ενισχύανε τα σχήρα των κακούργων, ώστε ουδής επιστρέφει από τις κακίες αυτού. Πάντες ούτε είναι εις εμέ ως Σόδομα και οι κάτοικοι αυτής ως Γόμορα. Για τούτο ούτω λέει ο Κύριος των δυνάμεων κατά των προφητών. Εγώ θέλω ψωμίσει αυτούς αψύντιον και θέλω ποτίσει αυτούς είδων χολής. Οι προφήτες λαβαίνουν μεγάλη τιμωρία όταν ψευδοπροφητεύουν. Οι πιστοί λαβαίνουν τιμωρία όταν αμαρτάνουν και όταν πούνε σαπρούς λόγους και αυτό, αλλά οι προφήτες ειδικώς λαβαίνουν τιμωρία μεγάλη. Όσοι λένε ούτω λέγει Κύριος και δεν το λέει, ή επηρεάζονται και μιλάνε για κάποιο λόγο, αυτοί πατάσσονται από το Θεό. Εδώ είναι η χειρότερη τιμωρία. Θα τους ψωμίσω αψύντιο. Το αψύντιο είναι πίκρα μεγάλη, δηλητήριο. Δεν πίνεται, ας πούμε, δεν τρώγεται. Θα τους ποτίσω αψύντιο και θα τους ψωμίσω αψύντιο και θα τους ποτίσω είδωρ χολής, νερό από χολή, πικρή και η χολή, κατάπικρη. Άμα σε ένα σκότι έχει πέσει χυθή χολή, δεν τρώγεται, ποτίζεται όλο και είναι κατάπικρο. Δεν τρώγεται, βέβαια δεν παθαίνει τίποτα, αλλά είναι πολύ πικρό. Εδώ μεταφορικός, βέβαια δεν εννοεί ότι θα τους δώσει αψύντιο να πάνε, αλλά θα τους δώσει πίκρα. Τέτοια γεγονότα και τέτοια χτυπήματα θα πικραθούν πάρα πολύ. Υπάρχουν γεγονότα που σε πικράζουν πολύ, δηλητηριάζουν τον οργανισμό σου. Και λέει εδώ, θα ποτίσω αυτούς είδων χολής, διότι εκ των προφητών της Ιερουσαλήμ εξήλθε ο μολυσμός εις άπαντα τον τόπο. Καταστραφήκαν οι προφήτες, καταστραφήκανε και όλη η Εκκλησία. Δεν ελέγχουν πια, δεν μιλάνε το λόγο του Θεού σωστά, δεν λένε την παρηγορία εκεί που πρέπει και τον έλεγχο εκεί που πρέπει, και επομένως πάει. Καταστραφήκανε όλοι. Συνήθως καταστρέφεται η Εκκλησία όταν οι κήρυκες, οι επιμένες, οι πρεσβύτεροι διαστραφούν. Όταν αυτοί διαφθαρούν, διαφθείρονται οι πάντες. Πάει τέλειος. Δεν πειράζει καημένα, δεν είναι τίποτα αυτό. Πάει. Τελείωσε η Εκκλησία. Από εκεί και πέρα αρχίζει η καταστροφή. Εάν όμως μένουν αυτοί στη θέση του σωστά, τότε ο άλλος θα πηδήξει, θα αποστατήσει, θα χτυπηθεί, θα μας κατηγορήσει. Τα οποία πολύ αυστηρά τα λέτε. Θα φύγει μακριά, θα καεί εκεί που πάει, θα καεί μες στην αμαρτία, θα τσουρουφλιστεί και μετά θα γυρίσει πάλι. Θα πει πράγματι δίκιο είχατε που λέγατε ότι ο λόγος του Θεού είναι αληθής, και θα γυρίσει πάλι. Εμείς τα μένουμε όμως εδώ, εμείς δεν τα φεύγουμε, εμείς στη θέση μας. Ο άλλος μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, εσύ θα μένεις εκεί. Όταν όμως και εσύ που είσαι ο κηρύττων, εσύ που είσαι ο προφητεύων, εσύ που είσαι επισκοπής, διαφθαρείς και εσύ και πάει. Αυτό ούτε ο αποστάτης μπορεί να γυρίσει, κανείς δεν μπορεί.
αποδεικνύεται τότε ότι ο αποστάτης έχει δίκιο, διότι να και ο πρεσβύτερος αποστάτησε και ο άλλος τα ίδια κάνει και επομένως όλοι είμαστε χαμένοι. Γι' αυτό πρέπει να κρατάμε καλά. Διαβάστε από το 16 στο 19. Ούτω λέει και ο Κύριος των δυνάμεων. Μη ακούετε τους λόγους των λογικών και μόνον σε τάξη. Ούτε σας κάνουν συμμαθαίρες. Για μη σωράσεις από τις καρδιές αυτών ή από σώματος Κυρίου. Λέγουσι πάντοτε έπωσος καταπληκτασμέ, ο Κύριος είπε, «Ειρήνησε είστε σε εσάς». Και λέγουσι πως πάμε και πατούν να καταστορές της καρδιές αυτές. Δεν λέγεται τι κακό ετοιμάς. Διοικητή παρεστάτη μικρή του Κυρίου και είδε και ήκουσε τον λόγο αυτού. Τι σε πρόσεξε στον λόγο αυτού και ήκουσε. Μάλιστα. Ούτω λέει ο Κύριος των δυνάμεων. Μη ακούετε τους λόγους των προφητών των προφητευόντων σε εσάς. Ούτε σας κάμνουσι ματέους. Λαλούσι οράσεις από τις καρδίες αυτών ουχή από στόματος Κυρίου. Ώστε έχουμε δικαίωμα να μην δεχτούμε μια προφητεία. Άμα δεν είναι από το Θεό. Δεν θα σε ακούσω. Άμα λες πράγματα δικά σου δεν θα σε ακούσω. Μα λέει παιδί μου δεν ακούς το Θεό. Το Θεό τον ακούω, εσένα δεν ακούω. Ήρθε ένας μια φορά. Γιατί παιδί μου λες ότι είναι ψεύτικη προφητεία ότι 14 Αυγούστου θα έρθει ο Χριστός? Γιατί λέω διότι το γράφει ο Λόγος του Θεού. Την ημέρα και την ώρα κανείς δεν γνωρίζει. Ψέματα λέει ο Θεός. Όχι, εσύ λες ψέματα. Ο Θεός δεν λέει. Δεν σου δώσε τέτοια προφητεία ο Θεός. Αφού μίλησε παιδί μου ο Θεός. Δεν μιλάει ο Θεός τέτοια πράγματα. Ο Θεός δεν μπορεί να λέει αντίθετα από το Λόγο του. Έχουμε δικαίωμα να πούμε όχι, λάθος. Λέει μια αδελφή η οποία δεν έλαβε ακόμη που είναι Μάγιο. Αδελφέ, θα μου δώσει ο Θεός το χάρισμα της Αποκαλύψεως. Δεν υπάρχει λέω χάρισμα της Αποκαλύψεως. 9 είναι τα χαρίσματα. Δεν το ξέρω, αλλά εμένα έτσι μου. Όχι, λάθος. Δικά σου πράγματα έτσι. Αποκάλυψη δίνεται. Όχι χάρισμα. Να βλέπεις όλο αποκαλύψεις. Μπορεί να δώσει αποκάλυψη σε ένα, σε δύο, ξέρω εγώ, να σου ξαναδώσει άλλη μια αποκάλυψη, να σου αποκαλύψει κάτι. Αυτό δεν είναι χάρισμα. Είναι απλώς αν θέλει ο Θεός σου αποκαλύπτει κάτι. Δεν είναι χάρισμα. Τα 9 χαρίσματα δίνονται δια του πνεύματος. Βλέπετε πως αμέσως παίρνει στροφή η καρδιά. Παίρνει στροφή ο Λόγος του Θεού. Λέει λάθος κάνω, λάθος βεβαίως. Μα ο Θεός έτσι μου είπε, δεν το είπε ο Θεός, το πες εσύ. Το λέει η καρδιά σου, το λέει το μυαλό σου, η διάνοιά σου. Δεν το λέει ο Θεός. Δεν μπορεί ο Θεός να λέει άλλα από εκείνα που γράφει. Ώστε λοιπόν όταν ένας μας λέει άλλα από εκείνα που γράφει το Ευαγγέλιο, θα που λένε δεν τα λέει αυτά ο Θεός, τα λες εσύ. Τα λέει η καρδιά σου. Και οι προφήτες αυτοί λέει σας κάνουν συμμαθαίους. Λαλούσι οράσεις από τις καρδίες αυτών, ουσία από στόματος Κυρίου. Ώστε υπάρχουν οράσεις οι οποίες είναι από την καρδιά του ανθρώπου και υπάρχουν και οράσεις που είναι από το στόμα του Κυρίου. Αυτές που είναι από το στόμα του Κυρίου είναι οι σωστές. Και εμείς πρέπει να ξεδιαλέγουμε, αν και βέβαια ανάμεσά μας δεν γίνεται πολύ κατάχρηση. Γίνεται, παλιότερα γινόταν κατάχρηση πραγματικά. Λέγανε πολλά πράγματα, αλλά τώρα όμως όλοι οι αδελφοί φοβούνται το Θεό και προσέχουν. Αλλά μπορεί να τύχει ένας να πει μια όραση από την καρδιά του. Πρέπει να προσέξουμε. Θα πεις αδελφέ, αυτό είναι από την καρδιά σου. Δεν μπορεί να είναι αυτό. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Μπορεί να σου πει ένας, ο Κύριος μου είπε ότι προχθές ήσουνα στα καμίνια και έπαιζες μπιλιάρδο. Εσύ δεν ήσουν όμως, αλλά εσύ ήσουν στην εκκλησία. Ήσουν στο σπίτι σου και διάβαζες τη γραφή. Έτσι είπε ο Κύριος. Ναι, ήσουν προχθές το 5 η ώρα το απόγευμα. Θα του πεις αμέσως, αυτό είναι ψέματα. Γιατί εγώ δεν ήμουν εκεί πέρα. Αυτό βέβαια είναι χειροπιαστό, Καταλαβαίνεις ότι αυτό είναι 100% ψέμα. Αλλά θα το πεις. Αυτό είναι λάθος, αδελφέ. Δεν ήμουν εγώ εκεί που λες εσύ. Αυτός μπορεί να σου πει, μα ο Κύριος δεν κάνει λάθος. Δεν κάνει λάθος ο Κύριος, κάνεις εσύ όμως. Εσύ δεν έπιασες προφητεία. Εσύ δεν έχεις σωστή προφητεία. Το καταλαβαίνετε? Ώστε λοιπόν
όταν ο προφήτης σε κολακεύει χωρίς να υπάρχει πραγματική ας πούμε παρηγορία σε αυτό, αλλά είναι μια κολακία, δεν θα δέχεσαι. Αν μας λέει κάτι το οποίο δεν είναι σωστό, δεν θα το δεχόμαστε. Εάν λέει όμως κάτι που είναι από τον Κύριο, θα το δεχόμαστε. Και όλοι μας πρέπει να προσέχουμε, εάν βλέπουμε οράσεις, ενύπνια, όλα αυτά πρέπει να τα ελέγχουμε, να τα προσέχουμε και να είμαστε ταπεινοί και να δεχόμαστε έλεγχο και να μιλάμε με ταπεινοφροσύνη, χωρίς να παραμελούμε όμως και να παραβλέπουμε τις προφητείες και τα ενύπνια και αυτά, να μην τα παραβλέπουμε, γιατί πολλές φορές όνειρο ήταν και πάει. Δεν ήταν έτσι όμως, γιατί κάτι μπορεί να είναι αποκάλυψη από το Θεό πραγματικά. Δεν απορρίψουμε, δεν του δώσουμε σημασία και μετά έρχεται και μας βγαίνει. Λέγουσι πάντοτε προς τους καταφρονούντες με. Ο Κύριος είπε, και μιλάνε σε αυτούς που με καταφρονούν, λέει ο Θεός, ειρήνη τελείστε σε εσάς. Και λέγουσι πως πάντα περιπατούνται κατά σωρέξεις της καρδίας αυτού. Δεν θέλει κακόν εφ' εμάς. Σε αυτούς που καταφρονούν το Θεό λένε ειρήνη εις εσάς, θελήστε εις εσάς. Σε αυτούς που περπατάνε κατά το σωρέξ της καρδίας τους δεν θα βγει κακό εφ' εμάς. Διότι τι παρεστάθηκε την βουλή του Κυρίου και είδε και ήκουσε τον λόγον αυτού, τι σε πρόσεξε εις τον λόγον αυτού και ήκουσε, ώστε η ψεύτικη προφητεία είναι αυτή, δεν θα έρθει κακό, μη φοβάσαι. Σε εκείνον που με καταφρονεί, ειρήνη σε εσάς. Σε αυτούς οι οποίοι περπατάνε στην ανομία, δεν θα έρθει κακό εφ' εμάς. Αυτή είναι ψεύτικη, δεν είναι? Ώστε πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ, διότι η προφητεία πρέπει να είναι σύμφωνα με το Λόγο του Θεού. Στην ομάδα αυτή που σας είπα, πήγα μια φορά αυτό στον Πειραιά, μόλις πρωτοπήγα, με θέλανε οι άνθρωποι αυτοί και αρχίσανε τις προφητείες, οι οποίες ήταν πολύ κολακευτικές. Τις θυμάμαι πάρα πολύ και μάλιστα μπορώ να πω μου αρέσανε, ωραίες ήταν. Αμάραντος ο λόγος στα χείλη σου, αμάραντο στεφάνι στο κεφάλι σου, ο λόγος εδόθη σε εσείς όλη την Ελλάδα. Τι μου λέει? Αλλά όταν τους μίλησα από το Λόγο του Θεού ότι πρέπει να βαπτιστούν ενίδαντοι, κλωτσίσανε. Απελεύθηκε ο λόγος, ο αμάραντος από τα χείλη. Ενώ οι ίδιοι είχαν πιαστεί από τις προφητείες και πρέπει να ακούσουν, δεν είναι? Αφού έλεγε αμάραντος ο λόγος στα χείλη σου, άρα πρέπει να ακούσεις. Μόλις όμως τους είπα για το βάπτισμα, για την κοινωνία, δεν το έφερνε ο λόγος του Θεού, αρχίσαμε αυτό. Εμείς δεν τα δεχόμαστε αυτά. Δεν χρειάζεται ούτε το βάπτισμα, ούτε κοινωνία, ούτε τούτο, ούτε εκείνο. Δεν τα δεχτήκανε. Τώρα έρχεται το ερώτημα. Μα δεν ήταν αλήθεια η προφητεία που λέγατε προηγουμένως? Γιατί λέγατε ότι ο λόγος εδόθησε σε όλη την Ελλάδα? Αφού λες αυτό την προφητεία, να τη θυμηθείς και να πεις τι είπαμε προηγουμένως. Και έρχεσαι λοιπόν και αναιρείς αυτά τα οποία σου λέω, τα οποία είναι και γραμμένα στο Λόγο του Θεού. Βλέπετε ότι είναι το συμφέρον της καρδιάς και γι' αυτό σας λέω ότι να μην δεχόμαστε κάτι το οποίο μπορεί να μας κολακεύει και να πούμε πρόσχε μην τους χαλάσουμε το χατήρι τώρα. Εδώ είδες τι καλά λόγια που μου λένε. Δηλαδή αν τους πήγαινα με τα νερά θα με λιβανίζανε συνέχεια, γιατί οι άνθρωποι θέλουν να λιβανίζουν ανθρώπους, ξέρετε, θέλουν να θαυμάζουν, θέλουν να λατρεύουν ανθρώπους, τους αρέσει, είναι το χειροπιαστό, τον βλέπουμε αυτόν τον άνθρωπο και θέλουμε να τον εξειδανικεύσουμε, ο Θεός όμως δεν μας αφήνει, αλλά έρχεται και μας γελιοποιεί πότε, δηλαδή μας γελιοποιεί, μας κάνει να αισθανόμαστε και να φαινόμαστε στα μάτια των ανθρώπων σαν άνθρωποι, και εμείς και έτσι πρέπει να φαινόμαστε, να μην εξαπατούμε τους ανθρώπους ότι είμαστε κάτι ημίθεοι ή κάτι παραπάνω από τον εαυτό τους, έτσι δεν είναι? Ώστε να ξεφεύγει η καρδιά τους και να κοιτάνε να μας κολακεύουν. Είμαστε και εμείς το ίδιο πράγμα, και όπως είμαι εγώ πρέπει να είστε και εσείς, όπως είστε εσείς πρέπει να είμαι και εγώ. Να προσπαθούμε να αγιαστούμε, να προχωρήσουμε, να φτάσουμε στον ουρανό. Αυτός είναι ο σκοπός μας, και όλοι μαζί γιατί πάμε. Δεν είναι να κολακευόμαστε ένας με τον άλλον, γιατί άμα κολακευόμαστε ίδια προφητείες, ίδια ψευδούς οράματα σε αυτό, τότε δεν κάνουμε τίποτα.
Ώστε εδώ βλέπετε το χειρότερο πράγμα δεν είναι ότι κολακεύανε, το χειρότερο πράγμα ότι δεν αφήναν τους ανθρώπους να μετανοήσουν. Όταν του λες το αλλού ειρήνη θέλει είστε είσαι και καταφρονεί τον Κύριο, πώς θα είναι η ειρήνη? Δεν θέλει ελθεί κακόν επί σε και αυτός κάνει την αμαρτία. Άρα είναι ψεύδος. Διαβάστε από το 19 στο 23. Ιδού ανεμοστρόβιλος του Αγγελίου εξήλθε με ορμή. Η ανεμοστρόβιλος ορμητικός του εξορμήσει και την κεφαλή των ασεβών. Ο θυμός του Κυρίου δεν θέλει αποστρέψει, όσο εκτελέσει και όσο κάνει τους στοχασμούς της καρδιάς αυτού. Και τέσσερις κατεσμένες δεν θεμίσει του περιγερό. Δεν απέστειλαν τους προβιτασμούς και αυτοί έτρεξαν. Δεν ενάρεσαν τους αυτούς και αυτοί προεπίτευσαν. Αλλά αν ήθελαν παρασαρθεί εν την Κυρίου, τότε ήθελαν κάνουν τον αγώνα από τους δικαιώμους του, ήθελαν να αποστρέψει αυτούς από τις πονιάς του Άτων και από τις κακίες των έργων. Ιδού, ανεμοστρόβιλος παρακυρίου εξήλθε με ορμή. Ανεμοστρόβιλος ορμητικός θα εξορμήσει επί την κεφαλή των ασεβών. Ο θυμός του Κυρίου δεν θέλει αποστρέψει όσου εκτελέσει και όσου κάνει τους στοχασμούς της καρδίας αυτού. Εν τες κάτες ημέρες θέλετε νοήσει τούτο εντελώς. Στις κάτες ημέρες θα το καταλάβετε καλά. Εντελώς. Και τότε πραγματικά θα έρθει η τελεία καταστροφή όλων των ανθρώπων, όπως διαβάζουμε στην Αποκάλυψη. Τότε θα έρθει η τελεία καταστροφή. Και τότε θα εννοήσετε αυτό εντελώς. Τώρα μερικώς. Την εποχή εκείνη εν μέρη, κατά μέρος μπορεί οι άνθρωποι να καταστρεφόντουσαν, αλλά τελικώς η ορμή του Κυρίου και ο ανεμοστρόβιλος θα έρθει στις τελευταίες ημέρες. Δεν απέστειλα τους προφήτες και αυτοί έτρεξαν. Δεν ελάλησα προς αυτούς και αυτοί προφήτευσαν. Πρέπει. Δεν τον έστειλα εγώ και πήγε αυτός. Γιατί πάει? Μου είπε ο Κύριος ότι να μην φοβάσαι. Σε έστειλε? Δεν σε έστειλε. Γιατί πήγε? Βλέπετε τι λέει? Δεν τον έστειλα και πήγε. Δεν του μίλησα και αυτός προφήτεψε. Γιατί προφήτευσε? Αυτό δεν σου μίλησε ο Κύριος. Δεν σε έστειλε. Γιατί πας? Θέλει να προφητεύσει. Θέλει να δείξει ότι με έστειλε ο Κύριος, ότι είμαι απεσταλμένος. Θέλει να προλάβει ένα κακό μόνος του. Ή θέλει να ενισχύσει κάποιον μόνος του. Να τον προλάβω, μην πέσει. Ο Κύριος μου είπε είναι μετά σου. Να μην το λέμε. Προσέξτε το αυτό. Για να τον προλάβω με τον αδερφό, να μην απελπιστεί, μπορεί να πάμε να του πούμε ο Κύριος μου είπε μη φοβάσαι, είναι μαζί σου. Δεν επιτρέπει να το πεις αυτό. Δεν ξέρεις εσύ τι έχει εκείνος με το Θεό. Μια μέρα ήμουνα σε μια επαρχία με έναν αδελφό και από τη συζήτηση κατάλαβε ότι ο ένας από αυτούς που ανήκε σε οργανώσεις και δεν ήθελε να υποταχθεί στο Λόγο του Θεού, και βέβαια το κατάλαβα και εγώ για τις κουβέντες που είπε, ότι εγώ θέλω να ανήκω σε αυτόν και σε αυτόν τον άνθρωπο, και λέει αυτή τη στιγμή ο Κύριος μου μίλησε ότι εσύ είσαι σε οργανώσεις. Δεν σου μίλησε ο Κύριος, αλλά το κατάλαβα και εγώ και εσύ και όλοι, αφού το λέει ο άνθρωπος ότι θέλω να ανήκω εκεί πέρα. Εμένα μου μίλησε ο Θεός, δεν σου μίλησε ο Θεός, αφού το καταλάβαμε εμείς όλοι. Δηλαδή κάνει ότι του μίλησε ο Θεός, δεν είναι να το πάμε έτσι το πράγμα. Το ερώτημα είναι, κάνει κακό? Το κακό είναι ακριβώς όπως όταν οι άνθρωποι δεν εκτελούν το Λόγο του Θεού στην Εκκλησία, στις διάφορες εκκλησίες, και δεν είναι κακό. Θα έρθει ο Θεός να σε τιμωρήσει απλώς, σε χτυπήσει. Δεν θα είναι ο Θεός μαζί σου. Δεν θα προσθέσει ο Θεός ψυχές. Δεν θα είναι ο Θεός μαζί στη συνεργασία σου. Δεν θα συνεργαστεί μαζί σου. Έτσι κατά τον ίδιο τρόπο μπορώ να πω. Όταν πω εγώ ο Θεός μου λέει ότι δεν είστε εντάξει, δεν μου το λέει ο Θεός. Να πω σε βλέπω αδελφέ δεν είστε εντάξει. Από όσα μου λες καταλαβαίνω ότι ανήκεις σε οργανώσεις. Αυτό μπορώ να το πω. Και θα με ευλογήσει ο Θεός. Να μην πω αυτή τη στιγμή μου μίλησε ο Θεός. Δεν σου μίλησε ο Θεός, απλώς το κατάλαβες. Όταν λοιπόν λέμε μου μίλησε ο Θεός, να μου έχει μιλήσει και να πάω. Να με στείλει και να πάω. Να μου πει λόγο και να πω. Όχι να λέω ότι μου είπε ο Θεός.
έστω και αν πρόκειται για καλό. Θα του πω ένα ενύπνιο ψεύτικο να ενισχυθεί, θα του πω ότι τον είδα όραση για να παρηγορηθεί, και πού ξέρεις εσύ γιατί είναι απαρηγόρητος αυτός? Μπορεί να είναι αμετανόητος. Εσύ δεν έχεις να κάνεις τέτοια πράγματα. Εσύ θα λες την αλήθεια πάντα. Αν είδες θα το πεις. Είδα ενύπνιο, μάλιστα. Πεις το και αυτό και αυτό, χωρίς ούτε να δώσεις και τη γνώμη σου καλά. Αυτό και αυτό, τι λέτε εσείς αδελφοί? Είδες ώρες θα την πεις, μάλιστα. Θεός μου φανέρωσε αυτό και αυτό. Και ξέρει ο Θεός γιατί το λέει, και πολλές φορές μπορεί να σου πούνε μα για ποιον είναι αυτό, αλλά εκείνος όμως τον οποίον αφορά το ξέρει, το καταλαβαίνει και το γνωρίζει. Αλλά εάν ήθελον παρασταθεί εν τη βουλή μου, τότε ήθελον κάνει το λαό μου να ακούσει τους λόγους μου, και ήθελον να αποστρέψει αυτούς από τις πονηράς οδού αυτών και από τις κακίες των έργων αυτών. Βλέπετε, ο λόγος του Θεού κάνει τον άνθρωπο, ο αληθινός λόγος του Θεού κάνει να αποστρέφεται από την αμαρτία. Όσο λοιπόν κηρύττω με τον αληθινό λόγο του Θεού, θα έχουμε αποτελέσματα, διότι θα προκαλεί επιστροφή των ανθρώπων από την αμαρτία, και η επιστροφή αυτή θα είναι το κέρδος μας. Όταν μιλάμε δικά μας λόγια και δικές μας συμβουλές ή δικές μας παροτρύνσεις και δικούς μας τρόπους να ενεργούμε, είναι τότε αποτυχία. Το παν είναι να είμαστε εν ειλικρινία. Μου το είπε αυτό, ναι θα το πω. Δεν μου το είπε, δεν το λέω. Μου το είπε, θα το πω, δεν θα τραπώ. Έτσι μου είπε ο Θεός. Μα και πω, για ποιον το είπε αυτό ο Θεός? Δεν το ξέρω, αλλά θα το βρούμε αυτό. Ξέρει ο Θεός. Εν ειλικρινία θα μιλάμε και εν αληθεία, όχι ψεύτικα πράγματα, όχι για να φανερώσουμε τον εαυτό μας ότι μας μίλησε ο Θεός, αλλά εν ειλικρινία θα μιλάμε και θα λέμε το λόγο του Θεού, ο οποίος λόγος του Θεού, εάν λέει θέλατε σταθεί στο λόγο μου, τότε θα προκαλέσετε, θα φέρνετε, λέει, στους ανθρώπους προς τα πίσω από την αμαρτία, και τότε θα κάνουν το λαό μου να ακούσει τους λόγους μου και θα αποστρέψουν, ήθελαν να αποστρέψει αυτούς από τις πονηράς οδού αυτών και από τις κακίες των έργων αυτών, και τότε θα σωνόντουσαν. Αλλά όταν λέει δικά σου πράγματα δεν μπορεί να σωθήσει. Διαβάστε από το 23. Θεός εγγύθεν είμαι εγώ, λέγει Κύριος, και ο Κύριος μακρόν, είδατε έτσι να κρυφτεί εν κρυφτεί στο όπλο και εγώ να μην είδω αυτό, λέγει Κύριος. Δεν πληρώνω εγώ το ουρανό και τη γη, λέγει Κύριος. Προσέξτε αυτές τις ιδιότητες του Θεού. Θεός εγγύθεν είμαι εγώ, λέγει Κύριος, και ο Χι μακρόθεν. Δηλαδή ο Θεός είναι όταν είναι κοντά, και από μακριά δεν μπορεί να ενεργήσει. Δηλαδή άμα είναι μακριά δεν σε βλέπει, δεν ακούει, δεν ενεργεί. Όπως και να είναι, ο Θεός το ίδιο είναι. Μπορεί να κρυφτεί κανείς εν κρυφτεί στόπις και εγώ να μην τον δω. Μπορεί κανένας πάει να κρυφτεί και να μην τον δω εγώ? Μπορεί? Δεν μπορεί. Δηλαδή πρέπει να καταλάβουμε ότι ο Θεός δεν είναι άνθρωπος, αλλά είναι Θεός πραγματικός. Δεν πληρώ εγώ τον ουρανό και τη γη? Ασφαλώς. Ώστε ο Θεός είναι Θεός εγγύτεν και Θεός μακρόθεν. Ο Θεός βλέπει τα πάντα και κανείς δεν μπορεί να κρυφτεί πουθενά. Ο Θεός πληρεί το σύμπαν και όπου και να πας θα το συναντήσεις μπροστά σου. Δεν μπορούμε λοιπόν να κρυφτούμε, ούτε να το θεωρήσουμε ότι τώρα απομακρύνει και ο Θεός και δεν είναι εδώ, δεν μας βλέπει, δεν ακούει, δεν μπορεί να ενεργήσει. Το ίδιο Θεός είναι, ο οποίος μπορεί και από κοντά, μπορεί και από μακριά να ενεργήσει. Και υπάρχει περίπτωση βέβαια του εκατοντάρκου, ο οποίος είχε καταλάβει πάρα πολύ καλά τι πάει να πει Χριστός, και όταν του είπε θα έρθω εγώ και θα θεραπεύσω την υπηρέτη σου, όχι Κύριε, να μην έρθεις. Πες ένα λόγο από εδώ που είσαι, ας είναι μακριά, θα πεις ένα λόγο και θα γίνει. Όπως και εγώ λέω στον υπηρέτη μου πήγαινε εδώ και πάει, και έλα και έρχεται, έτσι θα κάνεις εσύ. Πες ένα λόγο και θα γίνει. Αυτός είχε καταλάβει τι πάει να πει Χριστός, ότι ο Χριστός δεν ήταν ένας άνθρωπος, αλλά ήταν ο Υιός του Θεού πραγματικά.
Διαβάστε από το 25 να δείτε. Ήκουσα τη λέξη οι προφήτες οι προφητεύοντες εν τον ονόμα τι που ξέρω. Εγώ σας τι το ενίκη. Έως πότε δεν είσαι ούτε την καρδία των προφητών, των προφητευόντων ψεύτων. Ναι, προφητεύουσι τα σαπάτρα στις καρδίες αυτών. Ήθελε στο χάζονται να κάνουν στον ναό μου, να ενισχυθεί το όνομά μου για την εκκλησία αυτών, τα οποία διηγούνται έξω από το εκκλησία αυτών, καθώς ενισχυμόνισαν οι πατέρες αυτών το όνομά μου για τον Βάρα. Ο προφήτης των οποίων είναι ενίκη, ας διηγηθεί το ενίκη. Και εκείνος τον οποίον είναι ο λόγος μου, ας κρατήσει τον λόγο μου και την αλήθεια. Τι είναι το Άγιο Πρωτοσύντων, λέγει Κύριος. Δεν είναι ο λόγος μου ο Σπύρ, λέγει Κύριος. Και ο Σπύρ κατασυμπρίμησα των γράφων, για του Αιγιού, εγώ είμαι εναντίον των προφητών, λέγει Κύριος, ή την ασυκλέπτωση του λόγου μου έφερος από την πλησίον αυτή. Ιτού, εγώ είμαι εναντίον των προφητών, λέγει Κύριος, και την ασκηνούση να σκόσας αυτόν, και λέγουση αυτός λέγει. Ιδού εγώ είμαι εναντίον των προφητευόντων εν ήλπια ψευδή, λέγει Κύριος, ή την εσμυγούνται αυτά, και πλανώσει τον λαό με τα ψεύδια αυτών και με την αφροσύνη αυτών. Ναι, εγώ δεν απέστειλα αυτούς, δεν προσέταξα αυτούς, γιατί τον χώρο θέλησε ο Θεός τον λαό του τον λέγει. Μάλιστα. Ήκουσα τη λέγουση οι προφήτες οι προφητεύοντες εν το ονόματί μου ψεύδος, λέγοντες είδον ενύπνιον. Πρώτα πρέπει ο προφήτης, όπως είπαμε, να μην είναι επηρεασμένος, αλλά το δεύτερο να είναι Άγιος, να είναι καλός χριστιανός. Δεν είναι να είναι ο οποιοσδήποτε. Είδον ενύπνιον, πάνε και λένε. Έως πότε τελείστε τούτο εν την καρδία των προφητών των προφητευόντων ψεύδος? Ναι, προφητεύουσι τα σαπάτες της καρδίας αυτό. Έχουν στην καρδιά τους μια απάτη και την προφητεύουν. Έως πότε θα γίνει αυτό? Δεν το ανέχει το Θεός, δεν το θέλει. Πολύ το βδελίτεται αυτό ο Θεός. Βεβαίως το να πω ένα ψεύτικο ενύπνιο, τα ενύπνια ή θα το δεις ή δεν θα το δεις. Αυτοί όμως χωρίς να το βλέπουνε το λέγανε, χωρίς να δουν ενύπνιο φυσικονών. Είδον ενύπνιο. Σε είδα σήμερα να είσαι στα λευκά ντυμένος. Και αυτός ήταν μεθύστακας. Πώς είναι στα λευκά ντυμένος αφού είναι μεθύστακας? Αλλά ήταν πλούσιος, ήταν εξουσιαστής, ήταν άνθρωπος ας πούμε με προσόντα, τον είχε ανάγκη και του λέει σε είδα όνειρο, σε είδα ενύπνιο. Και προφητεύουν λέει τις απάτες της καρδιάς τους. Πότε θα γίνεται αυτό? Οι οποίοι στοχάζονται να κάμωσε το λαό μου να λησμονήσει το όνομά μου για των ενυπνίων αυτών, τα οποία διηγούνται έκαστος προς τον πλησίον αυτού, καθώς ελισμόνησαν οι πατέρες αυτών το όνομά μου δια τον Βαάλ. Πολλές φορές λοιπόν γίνεται αυτό το πράγμα, να ξεχνάμε το όνομα του Θεού με τα πολλά ενύπνια. Μια φορά στο Χολαργό είχε γίνει η εκκλησία των ενυπνίων. Ο ποιμένος ο οποίος ήταν εκεί και ο οποίος πέθανε δεν ήξερε πολλά γράμματα και το Ευαγγέλιο λίγο το ήξερε και λίγο το διάβαζε. Όλη η εκκλησία λοιπόν είχε αρχίσει να βαδίζει με τα ενύπνια. Σκονών, τι είδες απόψε? Γινόταν η συγκέντρωση. Τι είδες σήμερα? Εγώ είδα ένα γαϊδουράκι το οποίο τι να είναι αυτό? Εσύ τι λες Μπάρμπα, τι να είναι αυτό? Λέγανε στον ποιμένο, ήταν γεροντότερος. Τι λες? Έδινε αυτός μια εξήγηση. Εσύ τι είδες σήμερα? Εσύ τι είδες? Όλοι βλέπανε από ένα ενύπνιο, 2-3 κάθε βράδυ τα λέγανε και μακρόσυρτα αλλά καλό είναι τα ενύπνια, αλλά το ζήτημα είναι να είναι να κυριαρχεί ο λόγος του Θεού. Αφού μια φορά ήρθε ένας από την Κηφισιά, ένας Ευαγγελικός, ο οποίος άνοιξε το λόγο του Θεού και μαζευτήκαν να ακούσουνε. Και αυτός τι έλεγε? Άλλος εκείνος, ας πούμε, ο οποίος είχε μια ομάδα στην Κηφισιά και ήρθε να ανοίξει το λόγο. Και άνοιξε το λόγο του Θεού από τις παροιμίες και έλεγε βάρα τον ιόν σου αν θέλεις να τον σώσεις. Να τον δέρνεις λέει, αλλά πρόσχε μην τον σκοτώσεις. Και άρχισε λοιπόν να βαράτε τα παιδιά, να τα δέρνετε τα παιδιά. Πρέπει οι γονείς να δέρνουν τα παιδιά. Και μια ώρα μας ζάλισε η θεία μου το να δέρνουν τα παιδιά. Να τα δέρνετε τα παιδιά. Στην Αμερική λέει υπάρχουν επιδιάκονοι οι οποίοι κάθονται λέει στο
Αυτό και κρατάνε βέρδιες και καμουτσιά και δέρνουν τα παιδιά και βαράνε τα παιδιά, και από εκεί το πήραν όλοι. Πρέπει να δέρνουν τα παιδιά. Βρήκαν τον πελάτη στα παιδάκια. Ενώ δεν είναι έτσι, δεν είναι στην Παλιά Διαθήκη, δεν είμαστε. Μιλάει για τα παιδιά, να τα νοθετείτε εν παιδεία και νοθεσία Κυρίου, να μην είστε πικροί, να μην τα κακομεταχειρίζεστε. Είναι άλλος τρόπος της παιδαγωγικής του Ευαγγελίου, γιατί ο Θεός επεμβαίνει για τις αναγεννήσεως και σώζει τα παιδιά. Δεν επεμβαίνει όπως ο Σολομών με το ξύλο. Ο Σολομών ήταν πολύ ξύλο, ήθελε ο ίδιος και έφαγε και πολύ ξύλο, γιατί έκανε πολλά πράγματα κακά. Αλλά αυτό όμως δεν σημαίνει αυτό. Και οι μεν λοιπόν με τα ενύπνια, ο δε με το διεσπραμμένο λόγο, και τα κάνανε τα πράγματα θάλασσα. Εάν όμως μπει στη σειρά του ο λόγος του Θεού και δοξάζουμε το Θεό για το λόγο που μας έδωσε, το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, και ακολουθούμε σύμφωνα με το λόγο του Θεού, διότι εδώ βλέπετε τι λέει: εκείνος ο οποίος είναι προφήτης και έχει ενύπνιο, διηγηθεί το ενύπνιο, και εκείνος τον οποίο είναι ο λόγος μου, ας λαλήσει το λόγο με εναληθεία. Γιατί ο λόγος του Θεού δοξάζει το Θεό, δοξάζει το Χριστό. Τι είναι, λέει, το άχυρο μπρος στο σύντο? Λέει το ενύπνιο άχυρο και το λόγο σύντο. Τι είναι το άχυρο μπροστά στο στάρι? Λέει Κύριος. Δεν είναι ο λόγος μου σαν φωτιά, ο σπίρ? Λέει Κύριος. Δεν είναι η σφύρα η κατασυντρίβουσα το βράχο? Ο λόγος του Θεού συντρίβει τα πάντα. Πράγματι η σφύρα η κατασυντρίβουσα το βράχο είναι ο λόγος του Θεού. Αν θέλεις μία ψυχή να σωθεί, δεν μπορεί να σπίσεις ένα ενύπνιο. Αν πεις και φύγει, ξέρω ότι τόνισα, σε είδα όνειρο, αλήθεια πώς με είδες, θα το πεις, θα προκαλέσει μια ας πούμε συναισθηματική αντίδραση την ώρα, πάει, έσβησε. Ο λόγος του Θεού όμως δεν σβήνει, προκαλεί πίστη μες στην καρδιά, και η πίστη αυτή η οποία προκαλείται έρχεται εξακοής του λόγου του Θεού και φέρνει σωτηρία. Ο λόγος του Θεού φέρνει, συντρίβει την καρδιά, έχει να συντρίψει μια σκληρή καρδιά. Δεν μπορεί να τη συντρίψει με ένα ενύπνιο, να τη συντρίψει την καρδιά ο λόγος του Θεού. Ένα εδάφιο θα πέσει στα σφύρα και θα την κάνει κομμάτια, και αυτό γίνεται πολλές φορές σε μια στιγμή. Του λέει να σου διαβάσω ένα εδάφιο. Ναι, μόλις το διαβάζεις μπορεί να σωθεί. Ένα εδάφιο, γιατί είναι η σφύρα η κατασυντρίβουσα το πράγμα. Όλα τα άλλα είναι μέσα στο λόγο του Θεού και είναι συνεπακόλουθα όλα τα άλλα και τα χαρίσματα και όλα. Αλλά ο λόγος του Θεού είναι η σφύρα η κατασυντρίβουσα το βράχο. Γι' αυτό και μιλάει και λέει: εγώ είμαι εναντίον των προφητών που κλέβουν τους λόγους έκαστους από τον πλησίον αυτού και πάνε και τους προφητεύουν μετά. Είμαι εναντίον των προφητών οι οποίοι κινούν τις γλώσσες αυτών και λέγουσι αυτός λέγει. Είμαι εναντίον των προφητευόντων ενύπνια ψευδή, λέει Κύριος, οι οποίοι διηγούνται αυτά πλανώς των λαών μου με τα ψεύδια αυτών και με την αφροσύνη αυτών, ενώ εγώ δεν απέστειλα αυτούς, που δεν προσέταξα αυτούς, και τούτο ουδόλως θέλουν σου ωφελήσει των λαών τούτο. Ώστε λοιπόν ξεκινάμε από το λόγο του Θεού, και από εκεί και πέρα θα μας δίνει ο Θεός αληθινά ενύπνια, τα οποία είναι μέσα στο πρόγραμμα του Θεού, αληθινά, τα οποία μας βοηθάνε και μας επισφραγίζουν το λόγο του Θεού. Και όλα τα θαύματα και τα μεγαλεία που κάνει ο Θεός δεν κάνουν τίποτα άλλο παρά να επισφραγίζουν και να επιβεβαιώνουν το λόγο του Θεού. Αυτό είναι το. Να ψάλουμε τον ύμνο 160. Γιατί να το κρύψω, γιατί να τα πω βαθιά στην καρδιά, απ' τον αγαπώ, απ' τον και λατρεύω, ποιος άλλος στη γη για μένα μπορούσε σταυρό να δεχτεί. Το Χριστό, ναι γι' αυτό η καρδιά μου χτυπά, το Χριστό, ναι γι' αυτό